Καλώς ήλθατε στο κανάλι Greek of the Rings. Συνεχίζουμε τα αφιερώματά μας στη χρονολογία του κόσμου του Tolkien. Στο σημερινό μας επεισόδιο θα επικεντρωθούμε στους Eldar, στα πρώτα ξωτικά και την εμφάνισή τους στον πλανήτη της Arda. Το βίντεο αυτό είναι κομβικής σημασίας, καθώς σε αυτό θα αναλύσουμε τα πρώτα ταξίδια των ξωτικών, τις βασικές φυλές τους, αλλά και το πώς διαφοροποιήθηκαν με την πάροδο των χρόνων. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό στην πορεία της χρονολογίας του κόσμου του Tolkien, καθώς θέτει τις βάσεις για γεγονότα που εξελίσσονται σε όλη τη διάρκεια των τριών βασικών εποχών. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις, καθώς θα ακολουθήσουν πολλά νέα βίντεο και αφιερώματα στον κόσμο και το lore του σύμπαντος του J.R.R. Tolkien. Η εμφάνιση ή το ξύπνημα των πρώτων ξωτικών θα λάβει χώρα κατά τα χρόνια των δέντρων. Μπορείτε να βρείτε ένα βίντεο αφιέρωμα για τα χρόνια αυτά καθώς και τα βασικά τους γεγονότα στο κανάλι μου. Για τις ανάγκες του σημερινού μας βίντεο είναι σημαντικό να πούμε ότι κατά τα χρόνια των δέντρων οι Βάλαρ κατοικούσαν στο βασίλειό τους στο Βάλινορ στην Ήπειρο του Άμαν. Εκεί το φως των δύο δέντρων αποτελούσε την εναλλαγή ημέρας και νύχτας, αλλά δεν έφτανε μέχρι την τότε Ανατολή, τη Μέση Γη δηλαδή, η οποία βρισκόταν μόνιμα υπό το φως των αστεριών που είχε δημιουργήσει η Βάρντα, η βασίλισσα των Βάλαρ και σύζυγος του Μάνγουε. Κατά τους πρώτους αιώνες των χρόνων των δέντρων, ο Μέλκορ είχε αποκοπεί από τις υπόλοιπες δυνάμεις του κόσμου και έμενε κρυμμένος στο χειρό του το Ουτούμνο, δημιουργώντας με σκοτεινά πειράματα το δικό του δαιμονικό στρατό. Ο Βάλα του κυνηγιού, ο Όρομε, είχε ταξιδέψει στην τότε Ανατολή, τη Μέση Γη, κυνηγώντας και εξολοθρεύοντας τα τέρατα του Μέλκορ που είχαν επιζήσει μετά την καταστροφή των Φανών της εποχής που προηγήθηκε των χρόνων των δέντρων. 1050 χρόνια μετά τη δημιουργία των δέντρων, τα πρώτα ξωτικά εμφανίζονται στην ακτή Κουιβιένεν της Μέσης Γης. Από αυτά τα πρώτα ξωτικά που εμφανίστηκαν θα προκύψουν οι τρεις βασικές φυλές των ξωτικών, αυτές των Βάνιαρ, Τελέρι και Νόλντορ. Η πρώτη επαφή των ξωτικών με άλλα πλάσματα θα είναι με τα τέρατα του Μέλκορ, τα οποία και θα γεμίσουν τα ξωτικά με τρόμο. Μάλιστα, τα τέρατα αυτά είχαν μορφή άγριων καβαλάριδων και για τον λόγο αυτό, όταν ο Όρομε ανακαλύψει τα ξωτικά, αυτά θα τον φοβηθούν, θεωρώντας τον συνεργάτη του Μέλκορ. Σε αυτές τις πρώτες επιθέσεις, ο Μέλκορ θα συλλάβει κάποια από τα πρώτα ξωτικά και θα τα μεταφέρει στο Ουτούμνο. Εκεί, κυριευμένος από το μίσος του για κάθε τι όμορφο, θα ξεκινήσει μια σειρά σκοτεινών πειραμάτων που πιστεύεται ότι οδήγησαν στη δημιουργία των Ορκ, τα οποία προέκυψαν από τη βεβήλωση των σωμάτων των πρώτων ξωτικών. Ο Όρομε θα επιστρέψει στο Βάλινορ για να ενημερώσει τους Βάλαρ για την άφιξη των ξωτικών, τους οποίους θα ονομάσει Έλνταρ, που σε ελεύθερη μετάφραση σημαίνει «συνδεδεμένοι με τα αστέρια». Ο Μάνουε θα του ζητήσει να επιστρέψει στη Μέση Γη για να προστατεύσει τα πρώτα ξωτικά και παράλληλα οι υπόλοιποι Βάλαρ θα ξεκινήσουν τον πόλεμο των θεών ή πόλεμο των δυνάμεων, μια σειρά από μάχες ενάντια στον Μέλκορ. Σκοπός των Βάλαρ ήταν να απελευθερώσουν τη Μέση Γη και τα ξωτικά από τον Μέλκορ και για τον λόγο αυτό θα κινηθούν εναντίον του οχυρού Ουτούμνο. Μετά από μια σύντομη πολιορκία θα καταστρέψουν το χειρό και θα εχμαλωτήσουν το Μέλκορ. Από τις δυνάμεις του, μόνο ο Σάουρον θα καταφέρει να γλιτώσει και να κρυφτεί στα μπουντρούμια κάτω από το Άγκμπαντ. Ο πανίσχυρος Βάλα Τούλκας θα δέσει τον Μέλκορ με την αλυσίδα Αγκάινορ που είχε κατασκευάσει ο Άουλε. Θα τον φυλακίσουν στις αίθουσες του Μάντος καταδικάζοντάς τον να ζήσει εκεί για τρεις εποχές ή 3.000 χρόνια περίπου. Τα χρόνια αυτά θα μείνουν γνωστά ως το δέσιμο του Μέλκορ, μια περίοδος μακράς ειρήνης και ευημερίας στον πλανήτη της Άρντα. Μετά τη φυλάκιση του Μέλκορ, οι Βάλαρ θα προσκαλέσουν τα ξωτικά στο Βάλινορ. Τα ξωτικά θα αρνηθούν καθώς φοβόντουσαν τους Βάλαρ και τις δυνάμεις τους και θα στείλουν τρεις απεσταλμένους, έναν από κάθε φυλή, στο ταξίδι προς τη Δύση. Οι απεσταλμένοι αυτοί ήταν ο Ίνγκουε για τους Βάνιαρ, ο Φίνγκουε για τους Νόλντορ και ο Έλγουε για τους Τελέρι. Όταν οι απεσταλμένοι των ξωτικών φτάσουν στο Βάλινορ, θα μαγευτούν από τη θέα των δύο δέντρων και το φως που έλυζε την ήπειρο του Άμαν και θα επιστρέψουν στο Κουιβιένεν για να ζητήσουν από τις τρεις φυλές να μεταναστεύσουν όλοι μαζί στο βασίλειο των Βάλαρ. Έτσι θα ξεκινήσει η πορεία των ξωτικών προς τη Δύση και την ήπειρο του Άμαν, όπου βρίσκονταν το Βάλινορ, μια πορεία που έμεινε γνωστή ως το Μεγάλο Ταξίδι. Τα ξωτικά που αρνήθηκαν να κάνουν το Μεγάλο Ταξίδι θα μείνουν γνωστά ως Αβάρι ή Αβαμάνιαρ, αυτοί που δεν πήγαν στο Άμαν, σε αντίθεση με τον τίτλο που δόθηκε στους υπόλοιπους που το ολοκλήρωσαν που λέγονταν και Αμάνιαρ, αυτοί από το Άμαν. Μέλη και των τριών φυλών των πρώτων ξωτικών θα ξεκινήσουν το Μεγάλο Ταξίδι προς τη Δύση, αλλά δεν θα το ολοκληρώσουν όλοι. Οι Νόλντορ και οι Βάνιαρ ήταν αυτοί με τη μεγαλύτερη θέληση να φτάσουν στο Άμαν.
Έτσι, θα φτάσουν πρώτοι στα δυτικά λιμάνια της Μέσης Γης για να κάνουν το ταξίδι τους προς το Βάλινορ μέσω της μεγάλης θάλασσας Μπελέγκαερ. Οι Τελέροι ήταν αυτοί που έκαναν αργά το δικό τους ταξίδι, καθώς πολλοί μαγεύτηκαν από τα δάση και τα ποτάμια της Μέσης Γης. Μια ομάδα επέλεξε να παραμείνει σε αυτούς τους τόπους. Αυτοί που διασπάστηκαν και παρέμειναν στη γη του Μπελέριαντ έμειναν γνωστοί ως Νάντορ, τα ξωτικά του δάσους. Και άλλες ομάδες των Τελέροι όμως διασπάστηκαν από τον κεντρικό κορμό. Οι πιστοί ακόλουθοι του Έλγουε παρέμειναν στη γη η οποία θα εξελιχθεί στον Ντόριαθ, ενώ κάποιοι Τελέροι που αγάπησαν τη θάλασσα θα παραμείνουν στα δυτικά λιμάνια της Μέσης Γης και θα ιδρύσουν πόλεις εκεί. Αυτοί θα μείνουν γνωστοί ως Φαλάθριμ και αρχηγός τους θα είναι ο Κυρντάν ο Ναυπηγός. Οι υπόλοιποι Τελέροι θα συνεχίσουν το ταξίδι τους προς τη γη του Άμαν υπό τις διαταγές του Όλγουε, καθώς ο αδερφός του, ο Έλγουε, έμεινε πίσω ως Ελουθίνκολ, βασιλιάς των Ντόριαθ. Πέρα των Νάντορ, οι υπόλοιπες ομάδες των Τελέρι που παρέμειναν στη Μέση Γη και δεν ολοκλήρωσαν το ταξίδι προς τη Δύση, αποτελούν τα ξωτικά Σίνταρ ή Γκρίζα ξωτικά. Οι τρεις ομάδες των ξωτικών που έφτασαν στη γη του Άμαν έφτιαξαν τα δικά τους διαφορετικά βασίλεια. Οι Βάνιαρ ήταν αυτοί που μαγεύτηκαν περισσότερο από τις δυνάμεις των Βάλαρ και για τον λόγο αυτό ίδρυσαν τη δική τους πόλη στους πρόποδες του βουνού Τανικουετήλ, του υψηλότερου από τα βουνά Πελώρη, στην κορυφή του οποίου βρισκόταν η κατοικία του Μάνγκουε και της Βάρντα, το Ίλμαριν. Βασιλιάς τους θα είναι ο Ίνγκουε που είχε κάνει αρχικά το ταξίδι προς το Βάλινορ ως εκπρόσωπός τους. Η φυλή των Νόλντορ θα ιδρύσει την πόλη Τίριον στο λόφο Τούνα, όπου θα βασιλεύσει ο Φίνγουε με τους γιους του Φέανορ, Φινγκόλφιν και Φινάρφιν. Αυτή η φυλή των ξωτικών ήταν η αγαπημένη του Άουλε, λόγω της αγάπης των Νόλντορ για τις τέχνες και τις κατασκευές. Τα επόμενα χρόνια, ο Φέανορ θα δημιουργήσει τα πετράδια Σίλμαριλ ή πετράδια του Φέανορ. Τα πετράδια αυτά ήταν από τα πιο ισχυρά αντικείμενα που είχαν κατασκευαστεί στην πρώτη εποχή, καθώς μέσα τους περιείχαν τη γενεσιουργό ουσία των δύο δέντρων του Βάλινορ. Ήταν τέτοια η ομορφιά τους που η ίδια η Βάρντα τα είχε ευλογήσει. Ο Φέανορ αρχικά τα φορούσε επιδεικνύοντάς τα, αλλά με τα χρόνια, καθώς άρχισε να γίνεται καχύποπτος, τα έκρυβε βαθιά στις ασφαλείς σιδερένιες αίθουσές του. Τα ξωτικά Τελέρι θα φτάσουν τελευταία στη γη του Άμαν, καθώς αρκετοί θα παραμείνουν στο γειτονικό νησί το Τόλ Έρεσεα. Όταν τελικά φτάσουν θα κατοικήσουν στα βορειοανατολικά όπου θα ιδρύσουν την πόλη Αλκουαλόντε, το λιμάνι των Κύκνων. Για αιώνες τα ξωτικά θα ζήσουν ειρηνικά στη γη του Άμαν και υπό την καθοδήγηση των Βάλαρ θα αναπτύξουν κάθε μορφής τέχνη όπως τη μεταλλουργία, την αυπήγηση και πολλά άλλα. Όπως είδαμε στο ανάλογο βίντεο για τα χρόνια των δέντρων, όταν ολοκληρώθηκαν οι τρεις εποχές της φυλάκισής του, ο Μέλκορ θα εμφανιστεί μπροστά στους Βάλαρ μετανιωμένος υποτίθεται, ζητώντας τους να τον απελευθερώσουν. Οι Βάλαρ με την ευγενική τους φύση θα δεχθούν το αίτημά του και έτσι ο Μέλκορ θα μπορεί, ελεύθερος πλέον, να κινείται στις περιοχές του Άμαν. Τα επόμενα χρόνια θα προσεγγίσει τη φυλή των Νόλντορ και θα αρχίσει να τους διαφθείρει, σκορπώντας ψέματα για τους Βάλαρ ότι κρατούσαν τους Νόλντορ φυλακισμένους στο Άμαν ώστε να επικρατήσει η φυλή των ανθρώπων στη Μέση Γη. Τα ξωτικά άρχισαν σιγά σιγά να επαναστατούν ενάντια στους Βάλαρ, οι οποίοι, μη γνωρίζοντας τη συμμετοχή του Μέλκορ, θεώρησαν υπεύθυνο τον Φέανορ. Θα τον καλέσουν στο Βάλινορ μαζί με τον αδερφό του Φινγκόλφιν. Εκεί ο Φέανορ θα απειλήσει τον αδερφό του, κατηγορώντας τον ότι θέλει να του κλέψει τα Σίλμαριλς. Οι Βάλαρ θα τον στείλουν στην εξορία από την πόλη Τίριον και ο Φέανορ μαζί με τους 7 γιους του θα κατευθυνθούν στα βόρεια του Βάλινορ όπου θα μετατρέψουν την έδρα της οικογένειάς τους, το Φόρμενος ή Βόρειο Φρούριο, σε οχυρό. Ο πατέρας του, ο Φίνγουε, θα τον ακολουθήσει. Μαζί του ο Φέανορ θα πάρει και τα Σίλμαριλς, τα οποία ο Μέλκορ εποφθαλμιούσε για χρόνια και αποτελούσαν το βασικό του στόχο. Ο Μέλκορ θα ταξιδέψει μέχρι το Φόρμενος για να ταχθεί στο πλευρό του Φέανορ, ο οποίος όμως θα αντιληφθεί τον πραγματικό σκοπό του και θα τον διώξει. Ο Μέλκορ θα καταφύγει στο νότο του Άμαν, όπου θα παραμείνει κρυμμένος τα επόμενα χρόνια. Με τον καιρό, οι Βάλαρ θα θελήσουν να επανορθώσουν τις σχέσεις τους με τους Νόλντορ και θα καλέσουν τον Φίνγουε, τον Φέανορ και τον Φινγκόλφιν πίσω στο Βάλινορ. Μόνο οι δύο τελευταίοι θα δεχτούν την πρόσκληση, καθώς ο Φίνγουε δεν θα παραστεί. Οι Φέανορ και Φινγκόλφιν από την άλλη θα το θεωρήσουν ως ιδανική ευκαιρία για να φτιάξουν τις μεταξύ τους σχέσεις που είχαν πληγεί από την καχυποψία του Φέανορ ότι όλοι ήθελαν να του κλέψουν τα πετράδια. Όσο ο Μέλκορ βρισκόταν στο νότο, θα συναντήσει τη γιγάντια αράχνη Ουνγκόλιαντ, τη μητέρα όλων των μετέπειτα μεγάλων αραχνών της Μέσης Γης, όπως τη Σίλομπ. Θα ζητήσει τη βοήθειά της και θα της προσφέρει σαν αντάλλαγμα την ευκαιρία να χορτάσει την ακόρεστη πείνα της. Κατά τη διάρκεια της γιορτής στο Βάλινορ για τον Φέανορ και τον Φινγκόλφιν, ο Μέλκορ και η Ουνγκόλιαντ θα εισβάλλουν κρυφά στην πόλη.
θα φτάσουν στα δύο δέντρα τα οποία ο Μέλκορ θα τρυπήσει για να ξεχυθεί από μέσα τους όλη η ουσία που τα έθρεφε και η γιγάντια Ουνγκόλιαν θα μπήξει τα δόντια της στους κορμούς των δέντρων πίνοντας τους χυμούς τους. Έτσι θα καταστραφούν τα δύο δέντρα και το σκοτάδι θα επιστρέψει στον πλανήτη της Άρντα. Ο Μέλκορ και η Ουνγκόλιαν θα κατευθυνθούν στο Φόρμενος όπου θα σκοτώσουν τον Φίνγκουε και θα κλέψουν τα Σίλμαριλς. Στη συνέχεια θα διαφύγουν, περνώντας από το Άμαν στη μέση γη, διασχίζοντας το Χελκαράξε, το λεπτό παγωμένο κομμάτι γης που ένωνε τις δύο υπήρους στο βορρά και θα φτάσουν τελικά στη γη του Μπελέριαντ. Οι Βάλαρ θα προσπαθήσουν να τους κυνηγήσουν, αλλά δεν θα μπορέσουν να εντοπίσουν τα ίχνη τους λόγω του σκότους που είχε σκεπάσει το Άμαν μετά την καταστροφή των δέντρων. Ο Φέανορ, μόλις μάθει τα νέα για το θάνατο του πατέρα του, θα καταραστεί τον Μέλκορ, τον οποίο θα ονομάσει Μόργκοθ, τον μαύρο εχθρό του κόσμου. Από την οργή του όμως δεν θα ξεφύγουν ούτε οι Βάλαρ, τους οποίους ο Φέανορ θα θεωρήσει υπεύθυνους για το θάνατο του Φίνγκουε και την κλοπή των Σίλμαριλς. Θα συγκεντρώσει τους Νόλντορ στην πόλη Τίριον, όπου θα ορκιστούν να αναζητήσουν τον Μόργκοθ για να πάρουν την εκδίκησή τους, τόσο ενάντια στον εχθρό του κόσμου, όσο και ενάντια σε όσους σταθούν στο δρόμο τους. Για να το πετύχουν αυτό, οι Νόλντορ θα πάρουν το δρόμο της εξορίας πίσω στη μέση γη. Στην πορεία τους προς το βορρά, οι Νόλντορ θα φτάσουν στις περιοχές των Τελέρι, οι οποίοι ανά τους αιώνες είχαν αναπτύξει την τέχνη της ναυπήγησης, δημιουργώντας ένα μεγάλο στόλο από πλοία. Ο Φέανορ θα απαιτήσει να τους παραδώσουν τα πλοία για να κάνουν το ταξίδι προς τη μέση γη. Οι Τελέρι θα αρνηθούν και τότε θα λάβει χώρα ένα από τα πιο δραματικά γεγονότα της ιστορίας των Εξωτικών. Οι Νόλντορ θα επιτεθούν στο Αλκουαλόντε, το λιμάνι των Γκίκνων και βασική πόλη των Τελέρι, και θα την καταστρέψουν σκοτώνοντας πολλά εξωτικά. Αυτή η πράξη θα μείνει γνωστή ως η πρώτη αδελφοκτονία. Σε αυτή τη μάχη, εκτός των δυνάμεων του Φέανορ, θα συμμετέχουν και οι ομάδες υπό τον Φίνγκον και τον Φινγκόλφιν, οι οποίοι όμως νόμιζαν ότι οι Τελέρι είχαν επιτεθεί πρώτοι γιατί τους είχε αποκρύψει ο Φέανορ την απέτησή του. Μετά την καταστροφή του Αλκουαλόντε, οι Νόλντορ θα δεχθούν την επίσκεψη του Βάλα Μάντος, ο οποίος θα τους δώσει την προφητεία του Βορρά. Με αυτή θα τους προειδοποιήσει ότι θα επέλθει η καταστροφή των Νόλντορ ως τιμωρία για την αδελφοκτονία και ότι ως φυλή θα αντιμετωπίζουν μόνο πόνο και δεινά, χωρίς ποτέ να μπορέσουν να ανακτήσουν τα Σίλμαριλς. Τα γεγονότα της αδελφοκτονίας θα φτάσουν και στον Έλου Θίνγκολ στον Ντόριαθ και σαν αποτέλεσμα οι σχέσεις ανάμεσα στους Νόλντορ και τους Σίνταρ θα διαραγούν. Κάποιοι από τους Νόλντορ που δεν είχαν συμμετοχή στην αδελφοκτονία, ειδικότερα η ομάδα υπό τον Φινάρφιν, θα επιστρέψουν στο Βάλινορ για να ζητήσουν και να λάβουν τη συγχώρεση από τους Βάλαρ. Η ομάδα υπό τον Φινγκόλφιν παρέμεινε στο πλευρό του Φέανορ, αποφασισμένοι να κάνουν και αυτοί το ταξίδι πίσω προς τη μέση γη για να επιτεθούν στον Μόργκοθ. Ο Φέανορ θα πάρει τα πλοία των Τελέρι και θα περάσει με τις δυνάμεις που διοικούσε τη θάλασσα Μπελέγκαερ για να φτάσουν στη μέση γη. Εκεί θα κάψει τα πλοία, αφήνοντας τον Φινγκόλφιν πίσω στο Άμαν. Όταν ο Φινγκόλφιν ανακαλύψει την προδοσία του Φέανορ, θα πάρει τα ξωτικά που τον ακολουθούσαν και θα περάσουν το Χελκαράξε, το λεπτό παγωμένο κομμάτι γης που ένωνε τις υπήρους του Άμαν και της Μέσης Γης. Η πορεία θα είναι εξαιρετικά δύσκολη και πολλά ξωτικά θα πεθάνουν, αλλά τελικά ο Φινγκόλφιν και η ομάδα του θα φτάσουν στη Μέση Γη εξοργισμένοι με το Φέανορ. Μόλις ο Μόργκοθ θα αντιληφθεί την άφιξη των Νόλντορ κοντά στο φρούριό του, θα τους επιτεθεί στη μάχη που θα μείνει γνωστή ως Dagor Nuin Giliath, η μάχη κάτω από τα αστέρια. Το όνομα αυτό της δόθηκε γιατί ακόμα οι Βάλαρ δεν είχαν μεταφέρει ό,τι μπόρεσαν να περισσώσουν από τα δύο δέντρα ώστε να δημιουργήσουν το φεγγάρι και τον ήλιο, και το μόνο φως που υπήρχε στη μέση γη ήταν αυτό των αστεριών. Ο Φέανορ, τυφλωμένος από το μίσος του για τον Μόργκοθ, καθώς είχε ορκιστεί εκδίκηση για την κλοπή των Σίλμαριλς και τη δολοφονία του πατέρα του, θα καταδιώξει με μια μικρή δύναμη το στρατό του Μόργκοθ που υποχωρούσε. Θα φτάσει σχεδόν έξω από το Άγκμπαντ, όπου θα του επιτεθεί η δύναμη των Μπάλροξ, σκοτώνοντας τους συντρόφους του και αφήνοντάς τον να μάχεται μόνος. Ο Φέανορ θα αντισταθεί στεναρά, αλλά τελικά ο άρχοντας των Μπάλροξ, ο Γκόθμογκ, θα τον τραυματίσει θανάσιμα. Ο γιος του Φέανορ, ο Μαέδρος, θα συλληφθεί από τον Μόργκοθ και θα μείνει εχμάλωτός του. Παρά το μίσος που έτρεφαν οι Νόλντορ υπό τον Φινγκόλφιν για τον Φέανορ και την προδοσία του, ο γιος του Φινγκόλφιν, ο Φίνγκον, συνδεόταν με ισχυρή φιλία με τον Μαέδρος. Θα τον σώσει στις πλαγιές του Θαγκορόντριν και οι οίκοι των Νόλντορ θα ενωθούν και πάλι ξεχνώντας τις παλιές τους έχθρες. Σε αυτό θα συμβάλλει και το γεγονός ότι ο Μαέδρος θα απαρνηθεί το βασιλικό του δικαίωμα μετά το θάνατο του πατέρα του και ο Φινγκόλφιν θα ανακηρυχθεί ως ανώτατος βασιλιάς των Νόλντορ. Και αυτή η πράξη όμως θα σπείρει τη διχόνοια στα υπόλοιπα αδέρφια του Μαέδρος που διαφωνούσαν με την απόφασή του. Παρ' όλα αυτά, οι πρίγκιπες των Νόλντορ θα ιδρύσουν διάφορες πόλεις στη γη του Μπελέριαντ και για κάποια χρόνια θα επικρατήσει ειρήνη και ευημερία ανάμεσα στον οίκο του Φέανορ και του Φινγκόλφιν. Η προφητεία όμως του Μάντος ήταν ακόμα ισχυρή και θα σημαδεύσει ολόκληρη την πρώτη εποχή.
Για όλα αυτά όμως θα μιλήσουμε στο επόμενο μας βίντεο αφιερωμένο στη χρονολογία της Άρντα. Όπως είδατε, δεν αναφέρθηκα καθόλου στις γλώσσες των Ξωτικών, καθώς πιστεύω ότι αξίζουν ένα ειδικό αφιέρωμα. Τα Κουένια των Έλνταρ, τα Σίνταριν των Σίνταρ, καθώς και οι υπόλοιπες γλώσσες των Ξωτικών θα αναλυθούν σε ένα από τα επόμενα αφιερώματα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να ακολουθήσετε και τα επόμενα αφιερώματα στη χρονολογία του κόσμου του Tolkien. Εγγραφείτε στο κανάλι και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις, καθώς θα ακολουθήσουν πολλά νέα βίντεο και αφιερώματα στον κόσμο και το lore του σύμπαντος του J.R.R. Tolkien. Μπορείτε επίσης, αν θέλετε, να στηρίξετε το κανάλι και στο Patreon. Υπάρχει ένα επίπεδο συνδρομής, ενώ οι υποστηρικτές θα έχουν ειδική ονομαστική αναφορά στο τέλος κάθε νέου βίντεο και θα μπορούν να ψηφίζουν για τα επόμενα βίντεο που θα ανέβουν στο κανάλι. Μπορείτε να βρείτε το ανάλογο link στην περιγραφή του βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ και περιμένω να σας δω ξανά στο επόμενο ταξίδι μας στον κόσμο της Μέσης Γης.